Είναι μεγάλη τιμή για μένα το να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να γιορτάζουμε μαζί την 108η επέτειο από την απελευθέρωση των Ιωαννίνων. Να βρίσκομαι στα γυάλινα και μαλαματένια Γιάννενα, όπως τα ονομάζει ένας αγαπητός μου ποιητής, ο Μιχάλης Γκανάς. Στον ανθότοπο των ονείρων, όπως τα χαρακτήριζε σε ένα ποίημά του ο Ιωσέφ Ελιγιά. Στην πόλη των θρύλων, των παραδόσεων, της ποίησης, των δημοτικών τραγουδιών, της μυστηριακής γοητείας, αλλά και την πόλη τη ζυμωμένη με το αίμα των ανυπότακτων Ελλήνων. Στην κοιτίδα των δασκάλων του γένους, των ηρωικών υπερασπιστών του αγώνα, της σπάθης και της διανοίας, των εθνικών ευεργετών, των πολυμήχανων εμπόρων, των επιδέξιων τεχνουργών, του ελληνικού διαφωτισμού, της αναγέννησης του νεότερου ελληνισμού. Να βρίσκομαι στον τόπο όπου ρίζωσε η φημισμένη Ζωσιμαία σχολή και να αισθάνομαι στη σκέψη ότι λειτουργεί ακόμη σχεδόν 200 χρόνια από την ίδρυσή της έντονη σύνδεση με μια πολυαίωνη πνευματική παράδοση που παραμένει ζωντανή και ακμαία. Και να τιμώ όλους εκείνους που αγωνίστηκαν για να επιστρέψει η πόλη στους κόλπους της μητέρας πατρίδος. Τους νέους από όλη την Ελλάδα που πολέμησαν ασταμάτητα 85 μέρες, ώσπου να καταλάβουν την πόλη, και τις γυναίκες που τάχθηκαν στο πλευρό των ανδρών, μαχόμενες σαν λέενες, όπως έγραψε η Καλλιρόη Παρέν στην Εφημερίδα των Κυριών το φθινόπωρο του 1913. Εκείνες που από την ίδρυση της Υπηρετικής Εταιρείας το 1906 εντάχθηκαν στις τάξεις της από την πρώτη στιγμή. Εκείνες που προσχώρησαν εθελοντικά στο μεικτό στράτευμα Υπήρου, την καπετάνισσα Μαρία Αναστούλη Κιτσοπούλου, τη Λαμπρινή Λόλη, την νοσοκόμα Ασπασία Ράλη που πολέμησε γενναία στη μάχη του Δρίσκου. Τις άντρισσες των Τσεριτσάνων που κουβάλισαν όπλα, πυρομαχικά και τρόφιμα κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες στα δυο βουνά της Ολίτσικας, όταν ο ελληνικός στρατός έδινε την κρίσιμη μάχη για να πέσει η Μανολιάσα και το Μπιζάνι. Διαβάζοντας τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, τις ανταποκρίσεις από το μέτωπο, τα αποσπάσματα από τα ημερολόγια των μαχητών του Μπιζανίου που διασώθηκαν στο χρόνο, βλέπει κανείς ολοκάθαρα πόσο μεγάλη συμβολική σημασία είχε για τους Έλληνες η ενσωμάτωση των Ιωαννίνων στον εθνικό κορμό. Αμφίβολον είναι αν άλλη της ελληνική πόλης εξ όσων επί τόσους αιώνας κατήχεν ο Τούρκος ζήτω σούτον μετά την Κωνσταντινούπολην μέσα εις την ψυχήν και τον νουν του ελληνικού λαού, όσον τα Ιωάννινα, διαβάζουμε στο φύλλο της 22ης Φεβρουαρίου της εφημερίδας Πατρίς. Και την ίδια ημέρα στην εφημερίδα Αθήνε. Τα Ιωάννινα δεν είναι απλώς μια πόλη οχυρωμένη, η οποία πίπτουσα εχάραξεν στην ιστορία μας μίαν μεγάλη νίκην. Είναι η πόλης ή της από αιώνων εγένετο το κέντρο των ηρωικών προμάχων του αγώνος. Είναι η πόλης ή της συνεδέθη με την ιστορία ολόκληρων του έθνους. Και αυτή η σύνδεση, την οποία με μεγάλη διάβγεια επισημαίνει η εφημερίδα, δεν οφείλεται μόνο στο ότι τα Γιάννενα συνέλαβαν από πολύ νωρίς την ιδέα της εθνεγερσίας, αλλά στη δυναμική της παιδείας τους, που ενίσχυε ήθος, πνεύμα και φρόνημα και ενέπνεε εθνική ανάταση. Γι' αυτό και σπέβδουν εθελοντές από όλη την Ελλάδα να πολεμήσουν στο υπηρετικό μέτωπο. Γι' αυτό ο Φίλιππος Δραγούμης, μικρότερος αδελφός του Ιωνα, ακούγοντας το ασταμάτητο κανονίδι από τις πλαγιές της Ολίτσικας, γράφει στις 20 Φεβρουαρίου 1913 στο ημερολόγιό του: «Πάει, θα πάρουμε τα Γιάννενα. Τα Γιάννενα, γελώ και δακρύζω». Γι' αυτό και η σπουδαία ζωγράφος Θάλια Φλωρά Καραβία εγκαταλείπει την ασφάλεια του σπιτιού της στην Αλεξάνδρεια και ακολουθεί τον ελληνικό στρατό στην Ήπειρο. Θα αποτυπώσει στο χαρτί στρατιωτικούς, νοσοκόμες, κληρικούς, απλούς στρατιώτες, σκηνές από τα πεδία μάχης και τα νοσοκομεία εκστρατείας με συγκλονιστική ζωντάνια. Και θα μπει θριαμβευτικά στην πόλη μαζί με τους νικητές. Το Μπιζάνι παραδόθηκε με 30.000 Τούρκων, γράφει το ίδιο βράδυ στο ημερολόγιό της. Εδώ πάβει πλέον η δύναμη της πένας και των λόγων.
Όμως όχι, η δύναμη των λόγων δεν πάβει. Για όλους εμάς τους μεταγενέστερους, τα γραπτά όσων έζησαν από κοντά τις ηρωικές μάχες και την αγαλίαση της νίκης, είναι ένας αγωγός μνήμης, μέσα από τον οποίο περνάει και σε μας η βιωμένη εμπειρία τους, μας συγκινεί και μας συνεγείρει. Και κάθε φορά που τιμάμε τις κορυφαίες στιγμές και τα ηρωικά πρόσωπα της ιστορίας, επιβεβαιώνουμε τη συνεχή παρουσία του παρελθόντος στο παρόν μας. Το αναζωογονούμε με το νόημά του. Βαθαίνουμε την ιστορική μας συνείδηση. Η απελευθέρωση των Ιωαννίνων, κορυφαία στιγμή της νεότερης ιστορίας μας, δεν είναι μόνο μια στρατιωτική και πολιτική επιτυχία. Είναι κυρίως επιτυχία πνευματική. Αυτή την πνευματικότητα, την καλλαισθησία, την αγάπη για την πρόοδο, συναντά και σήμερα κανείς σε κάθε του βήμα στην πόλη των Ιωαννίνων. Ένα στιβαρό πανεπιστήμιο, έξοχα μουσεία που διαφυλάσσουν την πολιτιστική κληρονομιά, ένα επιβλητικό κάστρο που μετατρέπεται σταδιακά σε πάρκο πολιτισμού. Σημαντικές παρεμβάσεις για την ανάδειξη του περιβάλλοντος, για την προβολή των τοπικών προϊόντων και της γαστρονομίας. Δραστήριες τοπικές μονάδες που αξιοποιούν τα προϊόντα του πρωτογενούς τομέα. Αλλά και κέντρα έρευνας και τεχνολογίας, που διαχέουν την τεχνογνωσία η οποία παράγεται στην ακαδημαϊκή κοινότητα, όπως το Επιστημονικό και Τεχνολογικό Πάρκο Ηπείρου, αξιοποιούν το υψηλού επίπεδου ανθρώπινο δυναμικό της περιοχής και αναδεικνύουν τα Γιάννενα σε κόμβο καινοτομίας. Ξέρω ότι η πόλη επλήγει από την οικονομική κρίση, ότι η ραγδαία ως το 2010 ανάπτυξή της ανακόπηκε, ότι σήμερα δοκιμάζεται από την πανδημία. Ωστόσο, λίγο απέχουμε από την υπέρβαση της υγειονομικής κρίσης, από την επανεκκίνηση της οικονομίας και την επανέναρξη της κοινωνικής μας δραστηριότητας. Ο τόπος θα επανέλθει σύντομα σε κανονικές συνθήκες λειτουργίας και η Ήπειρος μπορεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στην ανάπτυξη προς όφελος όλης της χώρας. Το εγγυάται το ρηξικέλευθο, βαθιά προοδευτικό πνεύμα των Ηπειρωτών. Πιστεύω πως όπως άλλοτε, έτσι και σήμερα θα κάνει το θαύμα. Σας ευχαριστώ.